Καλωσορίζω στην παρέα του Soft Voices and Brave Stories την αγαπημένη συγγραφέα κυρία Γιαννούλα Άδωνη, συγγραφέα 3 μυθιστορημάτων και μανούλα 4 αγοριών, τους οποίους λατρεύει και νιώθει περήφανη για αυτούς. Καλώς όρισες, κυρία Γιαννούλα. Καλώς σε βρήκα, Στέλλα μου, αγαπημένη. Σε ευχαριστώ που με κάλεσες, τιμή μου που είμαι μαζί σου εδώ και σου εύχομαι κάθε επιτυχία, θα την έχεις και την αξίζεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είσαι καλά. Πες μας λοιπόν πώς ξεκίνησε το ταξίδι σου στη συγγραφή, πότε ένιωσες σαν Γιαννούλα να θέλεις να πεις θέλω να γράψω το δικό μου βιβλίο. Καταρχάς να αναφέρω ότι δεν ήταν στις βλέψεις μου καν να γράψω το δικό μου βιβλίο. Ποτέ δεν το είχα σκεφτεί, ποτέ δεν το είχα ονειρευτεί. Μικρό παιδάκι, όχι παιδάκι, στην εφηβεία εκεί περίπου, οτιδήποτε με απασχολούσε, οτιδήποτε έβλεπα και άκουα, κυρίως μέσα από την τηλεόραση, όσον αφορούσε τα προβλήματα των ανθρώπων και με συγκινούσε ή αν με απασχολούσε ένα δικό μου πρόβλημα προσωπικό, για να μπορέσω να το διαχειριστώ, κλεινόμουν μέσα στο δωμάτιο μου και έγραφα στίχους. Αυτή ήταν η μόνη επαφή που είχα με τη συγγραφή. Οτιδήποτε με απασχολούσε, είτε ήταν δικό μου, είτε αφορούσε άλλους ανθρώπους, κλεινόμουν μέσα στο δωμάτιο μου και έγραφα. Αλλά να γίνω συγγραφέας και να γράψω τα δικά μου μυθιστορήματα, ποτέ δεν ήταν στο πλάνο μου. Και άρχισα σε μεγάλη ηλικία. Εκεί γύρω στα 40 χρόνια τύπωσα το πρώτο μου βιβλίο, κυκλοφόρησα το πρώτο μου βιβλίο και ήρθε εντελώς απρόσμενα και τυχαία μπορώ να πω, αν και πιστεύω τίποτα δεν είναι τυχαίο. Καθώς ήμουνα μέσα στην κουζίνα μου και δεν έκανα τίποτε βασικά, άκουσα μέσα μου μια φωνή να μου λέει ο κάθε άνθρωπος αξίζει να αγαπήσει και να αγαπηθεί. Άκουσα αυτήν τη φωνή μέσα μου και χρειάστηκε λίγα δευτερόλεπτα να συνειδητοποιήσω ότι ήταν αυτό που ακούστηκε μέσα στο μυαλό μου. Μετά κατάλαβα ότι ήταν μια έμπνευση, γιατί μετά που άκουσα αυτά τα λόγια παρουσιάστηκαν και εικόνες μαζί. Είναι λίγο δύσκολο να το καταλάβει κανείς αυτό και αργήσα πάρα πολύ να το πω στον κόσμο αυτό που έζησα, γιατί θεώρησα ότι θα με έβγαζαν τρελή, κανένας δεν θα το καταλάβαινε. Αργήσα πάρα πολύ να πω πώς άρχισα να γράφω, ότι αυτόν ήταν αυτή η φωνή που άκουσα μέσα μου, αλλά μετά κατάλαβα ότι είναι αυτή η φωνή της έμπνευσης που λένε. Και εφόσον παρουσιάστηκαν και εικόνες μπροστά μου, δημιουργήθηκε το μυθιστόρημα, το πρώτο μου μυθιστόρημα που έχει τίτλο «Η αγάπη μιλάει», και ήταν ζήτημα χρόνου να το τελειώσω, γιατί ήταν όλα εκεί μπροστά μου, σαν να καθόμουν σε ένα σινεμά και το παρακολουθούσα, και ήταν θέμα χρόνου να το γράψω στο χαρτί. Ακόμα και όταν το έγραφα στο πληκτρολόγιο μου στο κομπιούτερ, δεν είχα σκοπό να το κυκλοφορήσω ως βιβλίο. Απλά όταν το τελείωσα και το διέβασα μου άρεσε και μετά γεννήθηκε αυτή η ιδέα να κυκλοφορήσω το πρώτο μου βιβλίο με τίτλο «Η αγάπη μιλάει». Πολύ όμορφη η αρχή σου που αποτύπωνες τις σκέψεις σου σε χαρτί, γινόντουσαν στιχάκια και μελλοντικά οι εικόνες που σου δημιουργούν αυτή η όμορφη ιστορία που ενώνονταν οι εικόνες για να γράψεις το βιβλίο σου. Κατ' εμένα έχω διαβάσει τα 2 σου βιβλία και θέλω να πω στο κοινό ότι τα θεωρώ αριστουργήματα. Χαρακτηρίζονται από κοινωνική ευαισθησία, όπως ανέφερες, που μπορεί να το καταλάβει κάποιος διαβάζοντας τα βιβλία σου, και εμβάθυνση σε ανθρώπινες σχέσεις και συναισθήματα, θα έλεγα. Πάντα, δεν ξέρω πώς και γιατί, από μικρό παιδί με απασχολούσε τα προβλήματα του ανθρώπου. Δηλαδή, επεδίωκα να ακούω εκπομπές που και τον καιρό μας εμάς, επειδή δεν ήταν ούτε πολλά τα κανάλια,
ήταν λίγες εκπομπές και ασχολούνταν περισσότερο με τα προβλήματα των ανθρώπων. Εγώ καθόμουν και τα άκουα ως μικρό παιδί που ήμουν, ως έφηβη που ήμουν, ενώ θα μπορούσα να έκανα κάτι άλλο. Μου άρεσε να παρακολουθώ αυτές τις εκπομπές και με επηρέαζαν πάρα πολύ θετικά. Θεωρώ ότι είσαι σπάνιος άνθρωπος με καλή καρδιά, Να σε γιατί καλά, ευχαριστώ. θεωρώ ότι πολλοί άνθρωποι θα ευαισθητοποιούνταν με τα προβλήματα που συμβαίνουν γύρω τους. Όλα υπάρχουν μέσα μας, Στέλλα μου. Σε όλους τους ανθρώπους υπάρχουν, όλες αυτές οι ευαισθησίες υπάρχουν. Εγώ το πιστεύω αυτό, ότι όλες αυτές οι ευαισθησίες υπάρχουν σε όλους τους ανθρώπους. Απλά πρέπει να έρθει εκείνη η ώρα να τις εκφράσουν, να τις βγάλουν προς τα έξω. Δεν είναι ότι είναι κάτι δικό μου. Δεν είναι ότι το κατέχω εγώ. Το κατέχουν όλοι οι άνθρωποι. Και στον κάθε ένα βγαίνει έξω σε διαφορετικό χρόνο και με διαφορετικών τρόπο. Χαίρομαι όμως γιατί μέσα από τα βιβλία μου ασχολούμαι, παρόλο που είναι ιστορίες, μυθιστορήματα, ασχολούμαι με κοινωνικά θέματα, με θέματα καθημερινά που απασχολούν τον άνθρωπο καθημερινά. Ισχύει. Θέλεις να μας μιλήσεις λίγο για το κάθε βιβλίο σου ξεχωριστά, την ιστορία του, την περίληψη του? Το πρώτο βιβλίο, «Η αγάπη μιλάει», αυτόν το θεόπνευστο θα μπορούσα να τολμούσα να πω βιβλίο, ασχολείται με κοινωνικά θέματα, είναι ιστορία και ασχολείται με το θέμα των ναρκωτικών, με το θέμα της αναπηρίας. Γι' αυτό και όταν άκουσα μέσα μου τη φωνή μου είπε, άκουσα να μου λέει όλοι οι άνθρωποι αξίζει να αγαπήσουν και να αγαπηθούν. Γι' αυτό και η πρωταγωνίστρια μου είναι μια κοφάλαλη γυναίκα, η οποία από μόνη της έβαλε τον εαυτό της στο περιθώριο. Θεωρούσε ότι ήταν καταδικασμένη ούτε να αγαπήσει ούτε να αγαπηθεί, και παρόλα τα αυτά βρέθηκε ένα άνθρωπος που την αγάπησε και την έβγαλε έξω από τα καλούπια του μυαλού της. Ο άνθρωπος που την αγάπησε την έβγαλε ο ίδιος έξω από τα καλούπια της σκέψης της. Το τρίτο κομμάτι του βιβλίου ασχολείται με τη φιλία. Είναι 3 φίλοι οι οποίοι ασχολούνται μέσα στα γραφεία της δίωξης ναρκωτικών. Προσπαθούν να λύσουν το πρόβλημα, σκότωσαν τη γυναίκα του αξιωματικού τους και προσπαθούν να βρουν τους ενόχους. Οπότε εκεί κινδυνεύει και η ζωή της κοφάλαλης κοπέλας, η οποία είναι ερωτευμένη με τον έναν αξιωματικό, και είναι 3 τα θέματα μας. Το θέμα των ναρκωτικών, το θέμα της αναπηρίας και το θέμα της φιλίας. Το πόσο στηρίζει ο ένας φίλος τον άλλο. Αυτό είναι η υπόθεση του πρώτου βιβλίου. Το δεύτερο βιβλίο καταπιάνεται με το θέμα της μάνας. Ονομάζεται «Το κλάμα της Λίκαινας». Αυτό το βιβλίο δεν ήταν έτσι θεόπνευστο όπως το άλλο. Έπρεπε εγώ να χτίσω μέσα στο μυαλό μου, να κάνω το καλούπι της ιστορίας. Βρήκα τον τίτλο πρώτα. Κάποτε έτσι λειτουργώ. Βρίσκω πρώτα τον τίτλο και μετά να προχωρήσω στην ιστορία. Βρήκα πρώτα τον τίτλο και μου άρεσε ο τίτλος «Το κλάμα της Λίκαινας» και σκέφτηκα Λίκαινα, ποιος μπορεί να είναι Λίκαινα. Μια μάνα μπορεί να γίνει Λίκαινα όταν της πειράξει στα παιδιά της. Και μέσα στο βιβλίο 4 γυναίκες που είναι μητέρες τους φέρνει η ζωή να συναντηθούν. Έχουν διαφορετικές κοινωνικές τάξεις και η ζωή τους φέρνει να ανταμωθούν, και η κάθε μια δίνει τον αγώνα της για το παιδί της. Εκεί διαβάζουμε τι μπορεί και πού μπορεί να φτάσει μια μάνα για το παιδί της. Αυτό είναι το μήνυμα του βιβλίου. Πού μπορεί να φτάσει μια μάνα για το παιδί της. Το τρίτο βιβλίο που κυκλοφόρησε πριν λίγες εβδομάδες ονομάζεται «Το ματωμένο μαντολίνο». Να το δείξουμε κιόλας. Διαδραματίζεται την εποχή του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Να πω ότι δεν ήταν εύκολο για μένα
να αποδεχτώ να ασχοληθώ με αυτήν την εποχή του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Όλοι ξέρουμε το πόσο υπόφερε ο κόσμος, η παγκόσμια, η ανθρωπότητα των Δεύτερων Παγκόσμιων Πόλεμων. Οπότε όταν ήρθε σαν σκέψη την έδιωξα αμέσως. Δηλαδή λέω, Γιαννούλα, μπαίνεις σε πολύ βαθιά νερά, την έδιωξα τη σκέψη. Αλλά επειδή αυτή η σκέψη γεννήθηκε μέσα μου όταν είδα μέσα στην τηλεόραση κάποιες εικόνες που με είχαν συγκλονίσει, παραδείγματος χάρη σε μπουκαλάκια, είχαν τα μάτια των κρατουμένων, τα δόντια τους. Ήταν συγκλονιστικό για μένα, δηλαδή είχα σοκαριστεί πάρα πολύ όταν το είδα. Η σωρία από τα παπούτσια τους, τα ρούχα τους, και συγκλονίστηκα. Αυτή η εικόνα είχε αποτυπωθεί στο μυαλό μου, έμεινε εκεί. Και ενώ εξ αρχής έδιωξα τη σκέψη, αυτές οι εικόνες με κατέτρεχαν. Με κατέτρεχαν για πολλές μέρες. Ήταν δύσκολο να τις διαχειριστώ στο μυαλό μου, ότι θέμα, ας πούμε, έχουν φυλάξει τα δόντια τους, τα μάτια τους μέσα στα μπουκαλάκια και τα βλέπουμε και εκεί καταλαβαίνεις ότι το μέγεθος της συμφοράς αυτών των ανθρώπων. Και εφόσον με κατέτρεχαν αυτές οι εικόνες, σαν σκέψη την έδιωξα, αλλά κάτι μου έλεγε ότι Γιαννούλα, πρέπει να μιλήσεις, διότι εγώ γράφοντας βιβλία, είναι η φωνή μου, είναι η επανάστασή μου, είναι ο τρόπος να πω κάτι, να διαδηλώσω κάτι. Κάποιοι μπορεί να βγουν στους δρόμους να διαδηλώσουν κάτι, να φωνάξουν, να διαμαρτυρηθούν. Εγώ, εμένα ο τρόπος μου να πω κάτι, να φωνάξω, να πάρω μία θέση, είναι να γράφω. Οπότε κάτι με έσπροχνε ότι δεν πρέπει να σιωπήσεις, πρέπει να γράψεις, να μιλήσεις μέσω της ιστορίας σου, μέσω αυτού που ξέρεις να κάνεις. Οπότε αυτό με έσπροχνε. Υπήρξε μια μάχη μέσα μου, η οποία μου δημιούργησε, ενώ άρχισα να γράφω, μου δημιούργησε έναν blackout εσωτερικό και για ένα χρόνο, ενώ είχα γράψει κάποιες σελίδες, σταμάτησα, δεν μπορούσα να γράψω άλλο, διότι εντωμεταξύ, επειδή είναι μια σοβαρή εποχή που δεν μπορείς να κάνεις λάθη, παρόλο που είναι μυθιστόρημα, πρέπει να είσαι στα ιστορικά γεγονότα. Δεν μπορείς να ξεφύγεις από τα ιστορικά γεγονότα. Οπότε παρακολουθούσα και ντοκιμαντέρ για να εμπλουτίσω τις γνώσεις μου και να είμαι ακριβής. Τα ντοκιμαντέρ που έβλεπα, αντιλαμβάνεσαι τι εικόνες δείχνουν τους πραγματικούς πρωταγωνιστές της ιστορίας. Το πώς ήταν οι άνθρωποι από την πείνα, από τις κακουχίες, από τον εξευτελισμό, από τα βασανιστήρια. Οπότε με επηρεάζουν σαν άνθρωπο και πιστεύω όλους μας επηρεάζουν. Οπότε για ένα χρόνο σταμάτησα, είχα πάθει έναν blackout, δεν μπορούσα να γράψω. Και σκέφτηκα ότι εντάξει, δεν θα πιέσω τον εαυτό μου, θα το αφήσω, θα συμπεριφερθώ στη ψυχή μου με τρυφερότητα, στο μυαλό μου θα συμπεριφερθώ σωστά, δεν θα τον πιέσω τον εαυτό μου και σταμάτησα να γράφω. Εν τω μεταξύ όμως δεν σταμάτησα να ψάχνω πληροφορίες. Συνέχισα αυτόν τον χρόνο που δεν έγραφα, συνέχισα να παίρνω όσες πιο πολλές πληροφορίες και μια πληροφορία με οδηγούσε στην επόμενη. Πήρα έμαθα πάρα πολλά πράγματα και ιστορίες που δεν γνώριζαν από την αλήθεια και συγκλονιστικές ιστορίες, τις οποίες καταγράφω μέσα στο βιβλίο μου. Κάπου υπάρχουν αλλαγές ονομάτων για ευνόητους λόγους. Οπότε μετά από ένα χρόνο, ενώ η αρχική σκέψη, η αρχική ιστορία που είχα στο μυαλό μου, την άλλαξα, μου δημιουργήθηκε μία νέα ιστορία και εκεί άρχισα να γράφω πάλι. Οπότε αυτό το βιβλίο με έμαθε ότι δεν πρέπει να βιαζόμαστε. Είναι κάτι που κάθε βιβλίο μου δίδαξε και κάτι. Αυτό το βιβλίο μου δίδαξε ότι δεν πρέπει να βιάζεσαι να γράψεις. Δεν πρέπει να πιέζεις τον εαυτό σου να γράφει.
σιγά σιγά, με τρυφερότητα και αγάπη. Οπότε αυτό με επιβράβευσε. Το γεγονός ότι δεν πίεσα τον εαυτό μου, ήρθε μία επιβράβευση, γιατί αυτή η ιστορία που έχω αποτυπωμένη μέσα στο βιβλίο είναι πολύ καλύτερη από την αρχική που είχα στο μυαλό μου να γράψω. Και ήρθαν όλα έτσι πολύ ευνοϊκά, το έναν έδεσε με το άλλο, ή μια πληροφορία που συνεχώς έβρισκα πληροφορίες καινούργιες και με βοηθούσα στο γράψιμο μου. Οπότε άρχισα μετά από ένα χρόνο να γράφω, μου πήρε συνολικά 2 χρόνια να το τελειώσω, αλλά δεν με ενοχλεί καθόλου που πήρε τόσο καιρό, είμαι ευχαριστημένη. Έγραψα μια ιστορία που προσωπικά εμένα μου αρέσει και στέλνω τα δικά μου μηνύματα όσον αφορά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είναι μια ιστορία που στέλνει πάρα πολλά μηνύματα επίσης, κυρίως το πώς βιώνουν τα παιδιά τον πόλεμο, πώς επηρεάζει τα παιδιά. Θεωρώ ότι ήταν αναμενόμενο λόγω του χαρακτήρα σου, της ευαίσθητης πλευράς της κυρίας Γιαννούλας, το να σταματήσεις για λίγο, γιατί φαντάζομαι το τι έβλεπες, τι παρακολουθούσες, τι ανακάλυπτες σε τούτον το δρόμο. Θεωρώ ότι ήταν μια δύσκολη περίοδος και σίγουρα η ψυχή σου ήθελε λίγο να αποστασιοποιηθεί, να συγκροτηθεί για να ξανασυνεχίσει. Και εγώ θεωρώ ότι τούτον ότι καμιά φορά το να σταματήσεις για λίγο ίσως εντζω για καλό, για να δεις ίσως διαφορετικά μετά τα πράγματα και η ιστορία να πάρει μια άλλη ντροπή, ίσως διαφορετική. Ναι, αυτό μου δίδαξε η εμπειρία μου στο τρίτο μου βιβλίο, ότι δεν πρέπει εμείς οι συγγραφείς, ξέρεις, καμιά φορά όταν τελειώνεις το ένα σου βιβλίο και βλέπεις ότι έχει αποδοχή από τον κόσμο, νιώθεις έναν ενθουσιασμό μέσα σου, νιώθεις μια χαρά και λες από στο επόμενο, ας πούμε. Αυτό είναι μια παγίδα. Έτσι το κατάλαβα εγώ. Είναι μια παγίδα να θέλεις αμέσως δεν είναι κακό όμως. Κάποιος που θέλει να το κάνει δεν είναι κακό. Και εγώ μετά από λίγο καιρό μπορεί να αρχίσω το 4ο μου, ας πούμε. Δεν ξέρεις τι θα συμβεί. Αλλά τώρα με την εμπειρία που έχω, ξέρω ότι δεν πρέπει να βιάζομαι. Σιγά σιγά και αυτό θα σε επιβραβεύσει. Συμφωνώ, ναι. Τι περιμένεις να κρατήσει ένας αναγνώστης όταν ολοκληρώσει την ανάγνωση ενός βιβλίου σου? Τα μηνύματα που στέλνω, διότι κάθε μου βιβλίο, σκοπός μου είναι να μοιραστώ τα μηνύματα που θέλω εγώ να στείλω στον κόσμο. Όλα μου τα βιβλία, επειδή ασχολούνται με τον ίδιο τον άνθρωπο, και τα 3 μου βιβλία είναι ανθρωποκεντρικά, αν μπορώ να τα ονομάσω έτσι. Οπότε στέλνω τα δικά μου μηνύματα, προσπαθώ να ευαισθητοποιήσω τον κόσμο όσον αφορά τα προβλήματα του καθημερινού ανθρώπου. Το θέμα των ναρκωτικών είναι ένα θέμα διαχρονικό, δηλαδή δεν τελειώνει ποτέ. Πρέπει να είμαστε συνεχώς ευαισθητοποιημένοι. Είναι ένα θέμα που δεν πρέπει να το ξεχνούμε ότι υπάρχει. Δεν είναι μακριά από κανέναν μας που έχουμε παιδιά. Οπότε πρέπει συνεχώς να το δουλεύουμε και μέσα στη σκέψη μας και μέσα στην κοινωνία, μέσα στη γειτονιά μας να το παρατηρούμε, στην ευρύτερη κοινωνία. Είναι κάτι που πρέπει να το παρατηρούμε το θέμα των ναρκωτικών. Μετά έρχεται το θέμα της αναπηρίας, που πάλι είναι ένα καθημερινό πρόβλημα. Πόσοι συνάνθρωποι μας βιώνουν την αναπηρία, τις δυσκολίες. Θεωρούμε ότι όλοι, όπως είμαστε σε εισαγωγικά εμείς εντάξει, θεωρούμε και έχουμε ευκολίες στην κίνηση, στην κάθε πρόσβαση για μας είναι εύκολο να πούμε, ή ακόμα και αυτό το θέμα της αγάπης, του έρωτα. Πρέπει να είμαστε ευαίσθητοι ότι και ο άλλος άνθρωπος, όποια αναπηρία και να έχει δικαίωμα να αγαπήσει, να αγαπηθεί. Δηλαδή πρέπει να του το μεταδώσουμε και του ιδίου αυτό, ότι
τα ίδια δικαιώματα που έχουμε και εμείς. Όπως και εμείς ονειρευόμαστε να αγαπήσουμε, να ερωτευτούμε, να ζήσουμε αυτόν το υπέροχο αίσθημα. Το έχει ο κάθε άνθρωπος, όποιος και αν είναι, ό,τι και αν έχει. Οπότε ασχολήθηκα με το θέμα της αναπηρίας. Το τρίτο θέμα, όπως είχα προαναφέρει, ήταν το θέμα της φιλίας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό το θέμα της φιλίας και τις σημερινές μέρες όλοι ακούμε και πολλοί άνθρωποι είναι απαγοητευμένοι από τη φιλία, νιώθουν προδομένοι. Οπότε είναι και αυτό πρέπει τα πάντα να μας προβληματίζουν, πρέπει τα πάντα να επεξεργαζόμαστε στο μυαλό μας και να βάζουμε στη θέση τη δική μας, να βάζουμε και τον άλλον άνθρωπο. Αν βάλεις τη θέση σου, στη θέση του άλλου ανθρώπου, θα μπορέσεις να τον καταλάβεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο συνάνθρωπος, λέμε τη λέξη συνάνθρωπος, είναι πάρα πολύ ωραία λέξη. Η λέξη συνάνθρωπος, να νιώθεις τον συνάνθρωπο σου, να του χαρίζεις την αγάπη σου, τη φιλία σου, απλόχερα, να είσαι δοτικός, χωρίς να περιμένεις κάτι από αυτόν. Αυτό το βιβλίο έχει να κάνει με το παιδί. Και κοίταξε, ας πούμε, εγώ το έγραψα, αυτό το βιβλίο έχει 2 χρόνια μου πήρε να το γράψω και πήρε και 1 χρόνο μέχρι να εκδοθεί. Δεν ήξερα το πολιτικό σκηνικό που θα εξελισσόταν στις περιοχές της γειτονικές μας χώρες. Και κοίταξε, ας πούμε, που μας πρόλαβαν πόλεμοι, όχι μόνο της Παλαιστίνης, του Ισραήλ, στην Ουκρανία, σε άλλες πιο μακρινές χώρες από εμάς, και επειδή έχει να κάνει με το παιδί, πρέπει το μυαλό μας να πηγαίνει και πολύ μακριά και στα παιδιά που πεινούν. Μιλούμε για παιδιά που πεθαίνουν από τον πόλεμο, καλά κάνουμε και πηγαίνει εκεί το μυαλό μας, εκεί πρέπει να είναι το μυαλό μας στα παιδιά που πεθαίνουν με οποιοδήποτε τρόπο. Είτε είναι πόλεμος, είτε είναι πείνα, είτε τα ξεβράζει η θάλασσα, για το όνομα του Θεού. Είναι παιδιά, δεν φταίει σε τίποτα. Τα παιδιά δεν φταίνουν ποτέ, από όποια πλευρά της ιστορίας και να είναι. Ακόμα και τα παιδιά που ανήκουν σε εισαγωγικά, είτε εντός είτε εκτός εισαγωγικών, στη λαθεμένη πλευρά της ιστορίας, και αυτά είναι θύματα. Είναι θύματα της χώρας τους. Κανέναν παιδί δεν φταίει απολύτως σε τίποτα. Τα παιδιά υποφέρουν, όπου και εμείς οι μεγάλοι έχουμε την ευθύνη, τι τους διδάσκουμε. Μέσα στην ιστορία υπάρχει ένας πατέρας που χειραγωγεί το παιδί του. Το μαθαίνει για τη δύναμη και την εξουσία. Ότι μόνο αυτά έχουν σημασία στη ζωή της λέει της πρωταγωνίστριας της μίας. Ο πατέρας της λέει τα πάντα είναι δύναμη και εξουσία. Αυτός ο πατέρας μαθαίνει το παιδί του κατ' εμένα κάτι λαθασμένο. Αυτόν το παιδί, όσοι το διαβάσετε θα δείτε που θα καταλήξει, αλλά κατ' εμένα τη Γιαννούλα, αυτόν το παιδί είναι θύμα του πατέρα του. Δεν φταίει. Μπορεί να προξένει σε κακό σε άλλους ανθρώπους, αλλά είναι και αυτή ένα θύμα κατ' εμένα, και βάζω και έναν ερωτικό. Είναι και αυτή ένα θύμα, ώστε ο αναγνώστης από μόνος του να προβληματιστεί, να τον απασχολήσει και μόνος του να δώσει την απάντηση. Εγώ έδωσα τη δική μου απάντηση, που ίσως να διαφωνεί κάποιος μαζί μου. Άρα βάζω έναν ερωτηματικό. Είναι και αυτή ένα θύμα? Και ο αναγνώστης από μόνος του θα βρει τις απαντήσεις. Καταφέρεις το μέσα από τα βιβλία σου αυτό με τον προβληματισμό για να μεταφέρεις όλα αυτά τα μηνύματα και όλους αυτούς τους προβληματισμούς για το τι γίνεται γύρω μας? Στέλλα μου, πρέπει να προβληματιζόμαστε. Διότι ό,τι συμβαίνει μέσα στον κόσμο μας επηρεάζει και εμάς, αλλά περισσότερο πρέπει να σκεφτούμε επηρεάζει τα παιδιά μας. Δηλαδή, αν εγώ ως μητέρα δεν προβληματιστώ τι συμβαίνει γύρω μου, στη γειτονιά μου πρώτα, στην πόλη μου δεύτερον, στην κοινωνία, στο σχολείο, όπου υπάρχουν άνθρωποι, αν δεν προβληματιστώ και δεν κάνω κάτι,
με οποιοδήποτε τρόπο. Άλλοι γράφουν τραγούδια για να πούν κάτι, γράφουν στίχους, άλλοι ζωγραφίζουν για να πούν κάτι. Δηλαδή ο κάθε άνθρωπος έχει τον τρόπο του. Κανένας τρόπος δεν είναι λάθος. Φτάνει να βάζεις το δικό σου στίγμα, να βάζεις το δικό σου λιθαράκι. Αλλά θεωρώ ότι πρέπει συνεχώς δεν πρέπει να εφησυχάζουμε, ιδιαίτερα έτσι όπως έγινε ο κόσμος στη σήμερον ημέρα. Βλέπουμε μέσα στις τηλεοράσεις φρικτά πράγματα, τι γίνονται στο παγκόσμιο. Πρέπει να μας ενδιαφέρει τι γίνεται στο παγκόσμιο. Διότι ανήκουμε και εμείς. Σωστά, ναι. Μέσα στην ανθρωπότητα. Δεν ανήκουμε σε άλλον πλανήτη. Ζούμε όλοι στον ίδιο πλανήτη, άρα πρέπει να μας προβληματίζει και να κάνουμε ο καθένας ό,τι μπορεί για να βελτιωθεί ο κόσμος. Πολύ δύσκολο φυσικά. Ναι. Αλλά τουλάχιστον δεν πρέπει να εφησυχαζόμαστε και να πούμε τουλάχιστον με τον δικό μας τρόπο προσπαθήσαμε. Θέλω να μας πεις για τα βιβλία σου, αν έπρεπε να επιλέξεις έναν τραγούδι για το κάθε βιβλίο, ποια τραγούδια θα ήταν αυτά και γιατί? Η αγάπη μιλάει. Το πρώτο βιβλίο, το οποίο είπαμε τα θέματα που καταπιάνομαι. Ίσως να ήταν το τραγούδι της Ζουγανέλης που λέει «Γι' αυτό έγινε ο κόσμος μάτια μου για να σε συναντήσω». Και γιατί αυτόν το τραγούδι? Γιατί πιστεύω ότι ο κάθε άνθρωπος που συναντούμε στη ζωή μας δεν είναι τυχαία που το συναντούμε. Και ο κάθε άνθρωπος που συναντούμε στη ζωή μας, και αυτόν ακόμα πρέπει να το παρατηρούμε, γιατί ίσως να ήρθε στη ζωή μας για κάποιο λόγο και δεν πρέπει να τον αφήσουμε, να τον προσπεράσουμε. Όποιος και αν είναι. Όποιος άνθρωπος και να είναι, όταν παρουσιάζεται στη ζωή μας, ίσως να παρουσιάστηκε για ένα συγκεκριμένο λόγο που θα μας βοηθήσει ή θα το βοηθήσουμε εμείς. Άρα γι' αυτό έγινε ο κόσμος μάτια μου για να σε συναντήσω. Το κλάμα της Λίκαινας, είπαμε, έχει να κάνει με τη μάνα, με τη θυσία της μάνας. Πού μπορεί να φτάσει μια μάνα για το παιδί της, άρα έχει να κάνει με την αγάπη της μάνας. Τις προάλλες, όταν κάτι έψαχνα στο YouTube, έδωσα πάνω σε έναν τραγούδι, το οποίο μου ήταν εντελώς άγνωστο και το έβαλα έτσι λίγο να παίξει, να το ακούσω. Είχε τίτλο «Μάνα». Το τραγουδάει κάποιος Νάσος, να με συγχωρέσετε γιατί δεν το γνωρίζω το τραγούδι. Το πρώτο του κουπλέ λέει τα εξής. «Για να σε δει καλά θα γίνει και ζητιάνα. Μία στον κόσμο, κόσμο είναι μάτια μου. Μάτια μου είναι η λέξη μάνα». Και με συγκλώνησε αυτός ο στίχος. Λέω, περικλεί όλων το βιβλίο «Το κλάμα της Λίκαινας». Γι' αυτόν το βιβλίο, το ματωμένο μαντολίνο, που έχει θέμα του των πόλεμων, της Χάρης Αλεξίου θα έλεγα το τραγούδι που λέει «Φέρε μου ένα παιδί να εξομολογηθώ». Επειδή πρωταγωνιστές μέσα στο βιβλίο είναι 10 παιδιά του ορφανοτροφείου. Θα παρακολουθήσουμε, θα διαβάσετε τη ζωή 10 παιδιών του ορφανοτροφείου, πώς τα επηρέασε ο πόλεμος. Το βιβλίο χωρίζεται σε 2 μέρη, τη διάρκεια του πολέμου και μετά, όταν τελείωσε ο πόλεμος, θα δούμε τη ζωή τους μετά πώς εξελίχθηκα. Οπότε φέρε μου ένα παιδί να εξομολογηθώ, πώς είναι το τραγούδι της Αλεξίου. Και εγώ επειδή πάρα πολύ ευαίσθητη είμαι στα παιδιά, θα μπορούσα να υποκληθώ μπροστά από έναν παιδί και να εξομολογηθώ. Πολύ τυχεροί οι γιούδες σου που σε έχουν για μανούλα. Δεν ξέρω, θα τους ρωτήσουμε. Κάποτε με λένε πρίχτισσα. Εντάξει, νομίζω όλα τα παιδιά στην εφηβεία είναι έτσι λίγο αντιδραστικά. Ενώ η μάμα όχι για απαραίτητα για υπερπροστασία, αλλά... Ναι, ήταν λίγο... δεν το περίμενα ποτέ μου ότι θα έκανα 4 γιους, ποιος ξέρει τι θα γεννήσει, αλλά λες εντάξει ρε παιδί μου... Ποτέ δεν το σκέφτεσαι ότι θα κάνεις μόνο από το ένα φύλο. Θεωρείς δεδομένο ότι θα κάνεις και από το ένα φύλο και από το άλλο φύλο. Οπότε
σχετικά λίγο σοκαριστικό στην αρχή ότι έκανα 4 γιους, αλλά στην πορεία η αγάπη που πήρα από αυτά τα παιδιά μέχρι και τώρα που μεγάλωσα θα με αγκαλιάσουν όταν θα φύγουν ή όταν επιστρέψουν στο σπίτι ή όταν θα φύγουν από το σπίτι θα με αγκαλιάσουν, θα με φιλήσουν, θα μου πούν ότι με αγαπούν, άρα και αυτό συμβαίνει καθημερινά. Άρα μέσα από αυτό τι άλλη ευλογία να ζητήσω. Επιβεβαιώνεται ότι σε λατρεύουν και σε αγαπούν. Και εγώ τα αγαπώ. Και θέμα σεβασμού το να αγκαλιάσουν. Και εγώ τα αγαπώ. Μεγάλωσα μαζί τους γιατί μετά το 4ο μου παιδί κάθισα στο σπίτι. Σταμάτησα να πηγαίνω δουλειά. Οπότε ουσιαστικά μεγάλωσα μαζί τους μέσα στο σπίτι. Είμαστε συνεχώς μαζί. Προσπάθησα να κάνω ό,τι είναι καλύτερο για αυτούς. Να βγουν καλοί άνθρωποι στην κοινωνία. Είναι η μόνη μου έγνοια. Αυτή, να βγουν καλοί άνθρωποι στην κοινωνία. Και το εύχομαι. Και τους το εύχομαι. Το εύχομαι κι εγώ. Κυρία Γιαννούλα μου, για το κλείσιμο θέλεις να μας διαβάσεις την περίληψη του 3ου σου βιβλίου του ματωμένου μαντολίνου? Ευχαρίστως. Και να μας μιλήσεις λίγο για την παρουσίαση. Βεβαίως. Ναι. Το ματωμένο μαντολίνο είναι ο τίτλος. Ένα ματωμένο μαντολίνο ξεθάβεται από τα συντρίμμια του πιο καταστροφικού πολέμου της ανθρωπότητας. Στην πόλη Καν της Γαλλίας, τα όνειρα και οι ελπίδες των παιδιών ενός ορφανοτροφείου μένουν ανεκπλήρωτα και κατακρεουργημένα. Ένας χορός επάνω στους αφρούς των κυμάτων αναμένει καρτερικά να εκπληρωθεί. Τα παιδιά ορίμασαν νωρίς. Ένα αναπάντητο γιατί στοιχιώνει θρασίτατα τη ζωή τους. Με την ψυχή σημαδεμένη δεν έχουν άλλη επιλογή από το να συνεχίσουν με ό,τι τους απόμεινε, με ό,τι τους στιγμάτισε, με ό,τι τους θρημάτισε. Άρα γι' αυτός ο πόλεμος τους νίκησε. Τι απόμεινε από ζωή, τι απόμεινε από έρωτα και από όνειρα, τελικά τι τους έχει απομείνει. Και πότε θα είναι με το καλό η παρουσίαση του βιβλίου αυτού? Η παρουσίαση του βιβλίου θα είναι 25 αυτού του μηνός, η ώρα 7.30, στο πολυφροντιστήριο της Μαρίας Λιπέρη στην Αραδίππου. Το πολυφροντιστήριο αυτόν το οποίο μας το παρέχει δωρεάν η κυρία Μαρία Λιπέρη και την ευχαριστώ μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. Βρίσκεται δίπλα από την εκκλησία του Αγίου Φανουρίου στην Αραδίππου και είναι όλοι ευπρόσδεκτοι. Είσαστε όλοι ευπρόσδεκτοι και θα χαρώ να σας δω. Εννοείται, και θα πούμε πάρα πολλά για το βιβλίο. Κυρία Γιαννούλα, μου ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Τιμή μου που ήμουν μαζί σου. Πω πόσο πολύ σε εκτιμώ και σε αγαπώ και πόσο υπέροχος άνθρωπος ήσουν. Σε ευχαριστώ, Στέλλα. Όλη μας η συζήτηση σήμερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί και εσύ είσαι ένας πάρα πολύ απλός άνθρωπος, επικοινωνιακός, δοτικός, που μας αγκαλιάζεις και βλέπω και πολλούς συγγραφείς και σε παρακολουθώ στα social media πόσο πολύ όλες μας αγκαλιάζεις και μας βγάζεις μπροστά να αναδείξουμε το έργο μας. Σου εύχομαι κάθε επιτυχία σε ό,τι κάνεις. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά.